σχέδιο. Να πούμε ότι είναι εξαιρετικά εντυπωσιακή η καταβολή ενίσχυσης στα προνομιακά ακροατήριά σας, κυρίες της κυβέρνησης. Αυτή η παροχολογία, το φιλοδόρημα που μπορεί να δίνετε στα σώματα ασφαλείας, τα οποία πιστεύετε ότι μπορεί να στηρίξετε την κυβέρνησή σας. Παρόλα βέβαια αυτές τις υποσχέσεις συμβαίνει το αντίθετο, γιατί εντέχνως αποκρύπτεται ότι εκεί που δίνετε 500 ευρώ, από την άλλη αφαιρείτε τους ανταποδοτικούς πόρους από τα ασφαλιστικά ταμεία των αστυνομικών. Εντυπωσιακό είναι επίσης, ή καλύτερο ξεδιάντροπο, το πώς βγαίνετε να μοιράσετε το πρωτογενές σας πλεόνασμα, που προέρχεται φυσικά από την περικοπή ή μάλλον καλύτερα τη διάλυση του κοινωνικού κράτους, με μια απόφαση υπουργική για τα κριτήρια της μοιρασιάς, με μια εφάπαξ ελάχιστη παροχή, προσβάλλοντας την ανθρώπινη αξιοπρέπεια και εκμεταλλευόμενη την απελπισία των φτωχών και των πιο αδύναμων ανθρώπων. Εντυπωσιακό είναι επίσης, εντυπωσιακή μάλλον, ήταν και η αναφορά η χθεσινή του κ. Βενιζέλου στην κοινοβουλευτική του ομάδα σε λεβέντες και μάγκες που, που μιλάνε για την επαναδιαπραγμάτευση του χρέους, όταν με περίσσια επαναστατικότητα και μαγκιά βγήκαν βουλευτές της συμπολίτευσης ότι δεν θα ψηφίσουν επίμαχες διατάξεις, αν και όλο το νομοθέτημα, το νομοσχέδιο αυτό είναι επίμαχο, επίμαχες διατάξεις για το γάλα, αλλά μαζεύτηκαν σε λίγες ώρες, σε λίγες μέρες πίσω στο καβούκι τους. Και έρχομαι στο ένα επίμαχο. Ποιον κοροϊδεύετε, κύριε Υπουργή, ότι τροποποιήσατε τη ρύθμιση για το γάλα? Ποιον? Ποιο γάλα ημέρας και με ποιο μηχανισμό θα γίνονται οι έλεγχοι? Πόσο θράσος πραγματικά χρειάζεται να επικαλείστε και το παράδειγμα και την πρόταση της Ένωσης των Γελαδοτρόφων και της Ένωσης Φιλής του Χολστάιν και του συνεταιρισμού Θες Γάλα Πιες και των συνεταιριστικών εργοστασίων, όταν οι ίδιοι λένε ότι όλα αυτά που λέτε δεν τα θέλουν και όταν οι ίδιοι βγάζουν ανακοινώσεις οι οποίες είναι λάβρες εναντίον σας? Πώς υποτιμάτε την νοημοσύνη μας, τη δικιά μας, εντάξει, λίγο ή το λιγότερο, αλλά την νοημοσύνη του κόσμου, όταν όπως λέει και η το λογική έκθεση στη σελίδα 57, και διαβάζω από μέσα, ότι οι προτάσεις που κάνετε για το γάλα παρέχουν ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο με περισσότερες επιλογές στον καταναλωτή, ομαλοποιούν την αγορά, στηρίζουν με πιο ουσιαστικό τρόπο τον Έλληνα παραγωγό, έρροντας αγκυλώσεις που λειτουργούν τελικά εις βάρος τόσο του παραγωγού και όσο του καταναλωτή. Είναι δυνατόν να λέμε τέτοια πράγματα χωρίς να λέτε για το κόστος παραγωγής, για τον ενεργειακό κόστος, για την έλλειψη αγροτικής πίστης, για την έλλειψη οποιασδήποτε στρατηγικής για τη στήριξη των κτηνοτρόφων ενός τρομερά δυναμικού παραγωγικού κλάδου? Όχι, πραγματικά, δηλαδή, κανένας μεγαλοβιομήχανος και κανένα καρτέλ δεν βρίσκεται πίσω από αυτές τις αποφάσεις. Ποιος δημόσιος έλεγχος, με ποιο μηχανισμό, όταν επαφίεται, σύμφωνα με την αιτιολογική έκθεση της σελίδα 56, όταν επαφίεται στον ίδιο τον παρασκευαστή, να θέτουν τη διάρκεια ζωής του παραγόμενου προϊόντος γάλακτος με βάση τη χρησιμοποιούμενη σε κάθε μονάδα τεχνολογία? Με ποιον έλεγχο εσείς θα δείτε όλα αυτά τα πράγματα συμβαίνουν? Δεύτερο επίμαχο, γιατί άκουσα και τον κύριο Γεωργιάδη, για την ενοποίηση των πληρωμάτων και τη διαθεσιμότητα των οδηγών των νοσοκομείων. Ένας μήνας διαθεσιμότητας στερεί παντελώς από τα ήδη διαλυμένα νοσοκομεία τις υπηρεσίες των οδηγών που κάνουν μεταφορά νευροπαθών, μεταφορά ασθενών οι οποίοι έχουν χρόνιες παθήσεις, αιμοδοσία, που κάνουν υλικά, που κάνουν προμήθειες. Ένα μήνα ποιος θα τα κάνει αυτά τα πράγματα? Και πηγαίνουν όλοι στο ΕΚΑΒ, που είναι το υποσταλεγωμένο ΕΚΑΒ. Και για πείτε μου, τα νοσοκομεία που δεν θα έχουν να κάνουν αυτές τις υπηρεσίες δεν θα στραφούν προς την ιδιωτική πρωτοβουλία? Αυτά χρειάζονται απαντήσεις. Τρίτο επίμαχο, και εξαιρετικά σοβαρό, γιατί υπόθηκε μόνο από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ και από τον συνάδελφο τον Δημήτρη Στρατούλη. Πέραν της ισοπαίδωσης συγκεκριμένων επαγγελματικών κλάδων, όπως φαρμακοποιοί, κτηνοτρόφοι, οι κάτοχοι φωτοβολταϊκών πάρκων, οι περιπτεριούχοι, οι αρτοποιοί, ο χώρος του βιβλίου, η γεωτεχνική, ισοπεδώνεται ο κόσμος εργασίας. Κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Απαλήφεται οριστικά πλέον η έννοια της εργασίας όπως τη γνωρίζαμε μέχρι τα σήμερα. Με πολιορκητικό κρυό τις εταιρείες προσωρινής απασχόλησης, οι δανειζόμενοι εργαζόμενοι και οι δανειζόμενες εργαζόμενες δεν έχουν κανένα εργασιακό δικαίωμα και κανένα πάτωμα στο μισθό. Οι εταιρείες αυτές θα είναι πλέον ο μοναδικός τρόπος για να βρει κάποιος δουλειά στην Ελλάδα. Στη λογική της εργασιακής ισοπαίδωσης, γιατί είστε κυβέρνηση του ΣΕΒ τελικά, προχωράτε στη σταδιακή κατάργηση των μισθολογικών ορειμάνσεων μέχρι το 17. Μειώνετε την πρώτη εβδόμη του 14 40% τις επικουρικές συντάξεις. Καταργείτε τους κοινωνικούς πόρους των ασφαλιστικών ταμείων, οδηγώντας τη μαθηματική ακρίβεια στην οικονομική καταστροφή. Μειώνετε τις εργοδοτικές εισφορές, οι οποίες για τους μικρομεσαίους δεν έχουν κανένα απολύτως αντίκρισμα, αλλά για τις εταιρείες που απασχολούν δεκάδες εργαζομένους είναι ένα δώρο εκατομμυρίων. Δίνετε και ένα φιλοδόρημα στους απολυμμένους και τις απολυμμένες του δημοσίου, τάχα μου δήθεν, ως αποζημίωση, και ουσιαστικά βάζετε τον εθελοντισμό στην αγορά της εργασίας, μιας και τα δικαιώματα των εργαζομένων θεωρούνται πλέον πολυτέλεια και φρένο για τον υγιή ανταγωνισμό. Αυτή
είναι η πρόταση και η κατεύθυνση του οικονομικού μοντέλου που μας έλεγε πρωτήτερα ο κύριος Μαρκόπουλος, της χώρας που εισηγήστε και που θέλετε να επιβάλλετε, αυτό είναι το μοντέλο, διάλυση των πάντων. Όλα τα άλλα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι καραμέλες. Σας ευχαριστώ. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο